Τι κάνεις εκεί, αγόρι μου? Παίζω κλέφτες και αστυνόμους. Μα αυτό το παιχνίδι δεν παίζεται έτσι. Θες να σου δείξω? Εσύ ποια θέλεις? Αστυνόμους, σαν τον μπαμπά μου. Μπράβο. Ο μπαμπάς σου ήταν καλός αστυνομικός. Γι' αυτό έγινα άγγελος. Παρασκευή, 21 Δεκάτου και ώρα 8. Αστυνόμος Βασίλης Μωραΐτης, βρίσκομαι στην αποθήκη της Σύνδου και παρακολουθώ έναν ύποπτο της υπόθεσης Λευκός Οίκος. Ο ύποπτος φοράει κουκούλα και δεν μπορώ να τον δω. Τον ακολουθώ μόλις μπήκε στην αποθήκη. Όταν μεγαλώσεις θα σου εξηγήσω καλύτερα. Θες να παίξουμε τώρα? Πότε έγινε αυτό? Χθες το βράδυ μεταξύ 8 και 10. Εσύ δεν έχεις ιδέα γι' αυτό που ήσουν? Όχι. Ήταν εκτός υπηρεσίας. Τι να πω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι τον έπιασε και ήρθε σε αυτήν την αποθήκη μόνος του. Ιωάννου. Ορίστε. Διάβασε αυτό. Βρέθηκε το πρόσωπό μου. Βρήκαμε πίσω το όπλο και το κινητό του. Τα έχουμε στείλει στο εργαστήριο για ανάλυση. Αστυνόμε, ας το πάνω. Μην πειράξεις κανένας τίποτα. Θα το πιάσω το κάτω. Θα σαπίσει στη φυλακή αν το σκοτώσω πρώτα. Ηρέμησε, αστυνόμε. Καταλαβαίνω πως νιώθεις. Κάνε το σωστό, αλλά πρόσεξε να μην σε παρασύρουν τα συναισθήματα. Αστυνόμε, μόλις με ειδοποίησαν από την υπηρεσία. Δεν βρέθηκε καμιά αξιόλογη πληροφορία στο κινητό του. Παρ' όλα αυτά, στο όπλο του υπαστηνόμου Μωραΐτη εντοπίστηκαν και κάποια αποτυπώματα εκτός από τα δικά του. Ταυτοποιήθηκαν και ανήκουν σε κάποιον συσημασμένο ονόματι Δημήτρη Γεωργιάδη. Ωραία, ευχαριστώ. Έχουμε κάτι άλλο? Όχι, αστυνόμε. Ευχαριστώ, πήγε. Ιωάννου. Μάλιστα, αστυνόμε. Από εδώ και πέρα θέλω να είσαι στο πλευρό του Πέτρου για ό,τι και να χρειάζεται. Εντάξει. Μαλτέζος. Ναι, έχουμε δολοφονία αστυνομικού. Βασίλης Μωραΐτης. Ναι, θα τα αναλάβω. Τι? Αλεξανδράκης.
Κατάλαβα. Βρείτε μου το φάκελό του. Σαχμάτ. Ξέρεις τι θα πει ο όρος Σαχμάτ? Ότι έχασες. Ο μαθητής ξεπέρασε το δάσκαλο. Ο όρος Σαχμάτ λοιπόν, αγαπημένο μου μαθητή, στα περσικά σημαίνει ο βασιλιάς είναι νεκρός. Από ό,τι φαίνεται και ο δικός σου είναι. Όταν πρωτοπαίξαμε σκάκι, ήταν λίγες μέρες μετά το χαμό του πατέρα σου. Και σου είχα πει ότι όταν μεγαλώσεις θα μάθεις τι πραγματικά συνέβη. Ήρθε λοιπόν ο καιρός. Ο πατέρας σου πέθανε πάνω στο καθήκον, αναζητώντας διεφθαρμένους συναδέλφους σου. Σε πάει στην αποθήκη. Ναι, ο ίδιος. Ναι, έγινε, ευχαριστώ. Με ειδοποίησαν ότι ανεβαίνει. Λοιπόν, μικρέ, είναι η μεγάλη σου ευκαιρία να μου αποδείξεις τι αξίζεις. Καλημέρα. Καλημέρα. Παίρνα. Θα ήθελα να σου γνωρίσω τον καινούριο σου συνεργάτη. Υπαστηνόμος ο Ρέτσις Μωραΐδης. Είναι τιμή μου σου γνωρίζω. Κύριε Διοικητά, μπορώ να μιλήσουμε λίγο ιδιαίτερος? Φυσικά. Ορίστε, άφησε μας λίγο μόνος. Ναι, με συγχωρείτε. Τι είναι αυτά που κάνεις, Φίλιππε? Πες μου γιατί θέλεις να βάλεις δίπλα μου ένα παιδάκι. Ηρέμησε. Ηρέμησε, Πέτρο. Ηρέμησε και άκουσέ με. Είναι καλός αστυνομικός. Ήταν ο καλύτερος στη σχολή του και έχει πολύ μεγάλες δυνατότητες. Δεν με ενδιαφέρει. Μπάτσος δεν γίνεσαι μπροστά σε ένα βιβλίο, αλλά μπροστά σε ένα γεμάτο όπλο. Το ξέρεις ότι δεν έχει καμία εμπειρία, έτσι? Και δεν μου λες, τι στο διάλογο είναι αυτό το επίθετο? Είναι ο γιος του αδελφού μου. Του Βασίλη, του πρώην συνεργάτη σου. Του Βασίλη? Και τώρα τι είναι αυτό που κάνεις? Δηλαδή δεν σου είναι αυτός ο χαμός του αδελφού σου? Τον Ορέστη τον έχω σαν παιδί μου από τότε που έχασε τον πατέρα του. Είναι φιλόδοξος. Αγαπάει πολύ αυτό που κάνει και θέλω να τον προωθήσω. Άλλωστε, μην ξεχνάς ότι σε λίγους μήνες βγαίνω στη σύνταξη. Γι' αυτό το βάζω δίπλα σου. Θέλω κάποιος να τον προσέχει. Δώσε του μια ευκαιρία. Ξέρεις, βλέπω στα μάτια του την ίδια σπίθα που είχες εσύ όταν πρώτο ξεκίνησες. Φωνάξτε μου τον υπαστήνομο Μωράητη. Παρακαλώ. Πέτρος Αλεξανδράκης. Ελπίζω μικρή αυτή να είναι μια αρχή μιας καλής συνεργασίας. Είμαι περήφανος που θα συνεργαστώ μαζί σου. Έχω παρακολουθήσει όλες τις υποθέσεις και ιδιαίτερα εκείνη την ομηρία της οικογένειας Αποστόλου, αν θυμάμαι. Τότε δεν ήταν που σας πυροβόλησε το πόδι ο δράστης, αλλά τελικά το συλλάβατε? Και βγήκε με εγγύηση. Από ό,τι βλέπω όμως υπαστηνόμαι με έχεις φακελώσει, Απλά έχω παρακολουθήσει όλες τις υποθέσεις στη σχολή. Ξέρω κάθε λεπτομέρεια. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι έχεις όρεξη, μικρέ. Ναι, ακολουθώ τον όνειρό μου. Έχω μεγάλες φιλοδοξίες και θέλω σύντομα να τις πραγματοποιήσω. Άλλωστε, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά ήταν και ο πατέρας μου αστυνομικός. Πέθανε στο καθήκον. Λυπάμαι, μικρέ. Λυπάμαι ειλικρινά. Μακάρι να τα καταφέρεις. Αν και πρέπει να ξέρεις ότι το επάγγελμά μας κρύβει πολλές παγίδες. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Ελπίζω να μάθω κοντά σας. Και πού είσαι, μικρέ? Κόψω πληθυντικό. Δεν είμαι εδώ και γέρος.
κορίτσι μου. Ευχαριστώ. Έλα, Πέτρο μου. Δεν θέλω, ρε αγάπη μου. Φάει κάτι νηστικό, θα φύγεις για τη δουλειά. Τι θέλεις να μαγειρέψω για μεσημέρι? Το μεσημέρι λέω να πάω τη γυναικούλα μου και την κοράγλα μου και να πάμε να φάμε έξω. Πολύ ωραία ιδέα. Ξένια μου, δες λίγο σε παρακαλώ ποιος είναι. Παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτάκι. Παπάρης ένα θέλω. Παρακαλώ. Έλα, αστυνόμε. Ο Ρέζης είμαι. Βρήκαμε ένα πτώμα σε μια αποθήκη στη Σύνδο. Στη Σύνδο. Ναι, ναι. Ναι, έλα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Εντάξει. Έρχομαι αμέσως. Τι έχουμε αρρωστεί? Δες και μόνος αστυνόμε. Αστυνόμε, το πτώμα ανοίξει τον αρχιφύλακα η άμμο. Αυτά εδώ βρέθηκαν δίπλα του. Με χρειάζεται τίποτα άλλο, αστυνόμε? Όχι, Αρτανό, πήγαινε, ευχαριστώ. Τι έγινε, αστυνόμε? Τίποτα. Πάμε να σου πω. Ξέρεις, Ορέστη, σε αυτό εδώ το εργοστάσιο πριν 15 χρόνια έχασα τον καλύτερό μου συνεργάτη, ο Βασίλη Μωραήτη. Αυτός ήταν... Ο πατέρας σου. Ξέρω, μικρέ, είναι σκληρό. Αλλά η υπόθεση από ό,τι φαίνεται ξανανοίγει. Θα μου πεις, γιατί δεν σου είπα τίποτα πιο νωρίς. Έχεις δίκιο. Δεν ξέρω γιατί. Απλά τώρα οφείλω να το κάνω. Και όλα αυτά τα σημειώματα με πιόνια, με σκάκι, ξέρεις, μου θυμίζουν ένα δολοφόνο από τα παλιά. Πάμε. Μπρος. Τι είναι αυτά, αστυνόμε? Αυτά εδώ βρέθηκαν σήμερα στο πτώμα του Ιωάννου. Από ό,τι φαίνεται η υπόθεση αυτή για κάποιον δεν έχει κλείσει. Θέλω να είστε σε ετοιμότητα. Γίνεται. Αυτό έψαχνες, Μωραήτη? Δεν ξέρω τι με εκπλήσει περισσότερο. Το ότι σε βλέπω μετά από τόσα χρόνια ή ότι αυτός ο φάκελος βρίσκεται στα χέρια σου. Εμένα με εκπλήσει περισσότερο που μπλέχτηκες στα πόδια μου χωρίς λόγο. Αυτή η υπόθεση ανήκει στο εσωτερικών υποθέσεων από την αρχή. Και τι ψάξεις να βρεις τώρα? Αυτή η υπόθεση έχει κλείσει, ειδικά μετά το χαμό του Βασίλη. Ίσως για σένα. Για μένα δεν έκλεισε ποτέ. Δεν μου λες, Μωραήτη. Πόσο καλά ξέρεις τους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω σου.
Ας τα υπονοούμενα και μίλα ξεκάθαρα, Μαλτέζο. Πέτρος Αλεξανδράκης. Είσαι σίγουρος πως ξέρεις το παρελθόν του? 20 χρόνια στο σώμα. Από τους καλύτερους αστυνομικούς. Θα το εμπιστευόμουν και τη ζωή μου. Όπως έκανε και ο αδερφός σου. Τον αδερφό μου δεν θα τον ξαναβάλεις στο στόμα σου. Κράτα το θυμό σου για τους πραγματικούς ενόχους, Μωραήτη. Εδώ είναι. Σ' αφήνω εδώ τη λέσχη συχνάζω Ιωάννου. Λέω να πάω μια βόλτα μέσα να ρωτήσω. Σίγουρα θα ξέρουν πολλά. Έρχομαι κι εγώ μαζί σου. Λες καλά. Καλά είμαστε. Πήγαινε πίσω καλύτερα. Δοκιμάσαι. Όχι, σε περίμενα. Μικρή. Έχει λίγη ώρα που ξάπλωσε. Τι έχεις, αγάπη μου, γιατί είσαι έτσι? Έγινε κάτι στη δουλειά πάλι? Δεν είναι τίποτα, μην ανησυχείς. Έλα, μωρό μου, πες μου, τι έχεις? Μπορείς παρακαλώ να με αφήσεις να πιω το ποτό μου. Ξέρεις, είχα μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα. Εγώ τι φταίω, αγάπη μου, να μάθω τι έχεις, θέλω. Σου είναι τόσο δύσκολο να με αφήσεις να πιω το ποτό μου, ηρεμά. Μπορείς να μην ξεσπάσεις συνέχεια πάνω μου? Δοκιμάσαι. Όχι. Με ξύπνησαν οι φωνές σας. Καλά ρε μπαμπά, γιατί μαλώνετε? Δεν μαλώνουμε, αγάπη μου, απλά. Να, ο μπαμπάς τον τελευταίο καιρό είναι λίγο πιεσμένος. Με τη δουλειά καταλαβαίνεις όλα αυτά. Αλλά δεν χρειάζεται να φέρεις τα προβλήματα της δουλειάς στο σπίτι. Η μαμά σε αγαπάει, το ξέρεις. Έχεις δίκιο, αγάπη μου. Έχεις δίκιο. Έλα, κοιμήσου. Καληνύχτα. Βρήκαμε ένα πτώμα σε μια αποθήκη της Σύμβασης. Σε αυτό εδώ το μέρος, έχασε τον καλύτερο που πήγες με τέτοιο. Βασίλη Μωραήτη. Πήγαινε πίσω καλύτερα. Τέλος κοιμήθηκε. Ήταν όλη μέρα έξω. Αυτό το κορίτσι θα με σκάσει, Αγάπη μου, τώρα λες και δεν ξέρεις πώς είναι τα κορίτσια σε αυτή την ηλικία. Ναι, ξέρω και τι έγινε. Μην κοιτάς τώρα που εσύ γέρασες. Τι μας λες? Πώς και τι λες για αυτό σου φέρει το βιβλίο στο κεφάλι? Καλά, εντάξει. Εντάξει. Ποιος είναι? Απ' τη δουλειά. Πρέπει να φύγω, αγάπη. Αμάρε Πετρό. Ναι, τον βλέπω. Όχι, δεν είναι μόνος του. Έγινε. Μάνο, εσύ. Ξέρω. Είμαι το τελευταίο άτομο που περίμενες να δεις. Και μη σου κάνει εντύπωση το μέρος. Απλά προτίμησα να βρεθούμε σε ανοιχτό χώρο. Γιατί φοβάσαι κάτι? Το ξέρεις, ότι σου χρωστάω τη ζωή μου από τα πρώτα μας χρόνια στην υπηρεσία. Και θα έκανα τα πάντα για να σε προστατεύσω. Πέτρο, ξέρω ποιος είναι ο δολοφόνος του Βασίλη Μωραήτη. Ξέρεις ποιος είναι ο δολοφόνος? Ακούω. Το παιχνίδι τελείωσε.
Παρακαλώ. Σίγουρα θα αναρωτιέσαι τι είναι όλα αυτά. Ποιος είσαι? Δεν έχει σημασία ποιος είμαι εγώ, αλλά ο άντρας σου. Ο Πέτρος Αλεξανδράκης. Άραγε ξέρεις ποιον πραγματικά παντρεύτηκες? Αν δεν μου πεις ποιος είσαι, θα το κλείσω. Κλείστο. Έτσι δεν θα μάθεις ποτέ τι σημαίνει λευκός οίκος. Και που είναι μπλεγμένος ο άντρας σου. Τι να μάθω? Ναι. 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 Έχω κάτι που σίγουρα θα σε ενδιαφέρει. Ποιος είναι? Σε 10 λεπτά να έχεις την τάρτσα της πολυκατοικίας σου. Εκτός αν θέλεις, μιας και είμαι εδώ, θα σε περιμένω σπίτι σου μαζί με την όμορφη γυναίκα σου. Μην τον... Μην κάνεις καμιά βλακεία. Πέτα το όπλο. Ποιος είσαι? Δεν χρειάζεται να ξέρεις. Πάρε τη φωτογραφία και εξαφανίσου ήρεμα και ωραία. Εντάξει. Ας λήξει ήρεμα. Άσε με να πάρω τη φωτογραφία. Πού είσαι? Εδώ, γυρισές. Τι έγινε, αγάπη μου, τι κάνεις? Λες τι θα μου πεις. Τι είναι αυτά, Πέτρο? Πού είσαι βλεγμένος? Εφέλη, τι λες, τρελάθηκες? Παράτα με. Νεφέλη, πού τα βρήκες αυτά? Τι είναι ο λευκός οίκος, Πέτρο? Πού ξέρεις εσύ για το λευκό οίκο? Νόμιζα ότι σαν αντρόγινο μοιραζόμασταν τα πάντα και ότι ο άντρας μου δεν έχει μυστικά από μένα. Και εσύ να είσαι μπλεγμένος με ναρκωτικά. Ποιος είσαι τελικά? Ποιος ρε? Νεφέλη! Παράτα με. Νεφέλη! Πασινόμος Βασίλης Μωράητης, βρίσκομαι στην αποθήκη της Σύνδου και παρακολουθώ έναν ύποπτο της υπόθεσης Λευκός Οίκος.
Εμπρός. Καλορίζικος, κύριε διοικητά. Έλα, πέρασε. Ας τα χαζά και κάτσε. Ούτε 2 μέρες δεν έχει που βγήκε σύνταξη ο θείος και εσύ καταστάθηκες μια χαρά. Αστυνόμε, Έλα. αυτό εδώ τι είναι? Μου το έφερε εδώ ο θείος σου. Ξέρεις έτσι για το καλορίζικο. Κατάλαβα. Άσε μικρέ και μην να σκάσω, Τι έγινε, αστυνόμε? Η γυναίκα μου θα πήγαινε για ψώνια με την κόρη μου σήμερα. Την παίρνω τηλέφωνο από το πρωί και το έχει κλειστό. Έλα, εντάξει, μην ανησυχείς. Μην βάζεις τώρα κάποια σκέψη στο μυαλό σου. Ξέρεις τις γυναίκες με τα ψώνια. Μωρέ, εγώ τις ξέρω, αλλά να μην έχει γίνει τίποτα σοβαρό. Εμπρός. Κύριε Διοικητά, μπορώ να σας αποσχολήσω για λίγο? Τι είναι, αρχιφύλακα? Έλα, πέρασε. Πρόκειται για τη γυναίκα σας. Για τη γυναίκα μου. Τι έγινε, αρχιφύλακα? Βρέθηκε η τσάντα της πεταμένη στην οδό Βάνανη και Μητού. Μάλλον προείδε για απαγωγή. Τι λες, αρχιφύλακα? Τι απαγωγή? Ήταν και η κόρη μου μαζί της. Ήρεμα, Πέτρο, ήρεμα. Θα τους πιάσουμε. Ήρεμα. Πήγαινε, εντάξει, πήγαινε. Ονομάζεται Δημήτρης Γεωργιάδης. Στην πιάτσα είναι γνωστός ως Τζίμι. Είχε μπει μέσα για διακίνηση ναρκωτικών και έχει 6 μήνες που αποφυλακίστηκε. Οι πινακίδες είναι δικές του. Ωραία. Άσου σε μένα. Όχι, αστυνόμε. Θα το χειριστώ εγώ. Τζίμι. Έγινες κάπου? Φρόνημα! Φρόνημα! Πού είσαι χθες το βράδυ, Τζίμι? Δεν θυμάμαι. Μάλιστα. Να φρεσκάρω λίγο τη μνήμη σου. Η συμβολή των οδών Βάρναλη και Μητού σου λέει κάτι? Δεν μου λέει κάτι. Και οι πινακίδες μία ΑΕ9842 σου λένε κάτι? Και είπα και στις προηγούμενες. Μου το κλάσε μια εβδομάδα πριν. Μη με ρωτάτε τα ίδια. Μίλα ρε μπάσταρδο, μίλα. Ήρεμα. Έλα, Τζίμι. Πάρε ένα τσιγάρο. Ναι, ο καλός και ο κακός ο μπάτσος τώρα. Λοιπόν, Τζίμι, βοήθησέ με για να σε βοηθήσω κι εγώ. Πού να μου φύγει αυτός ο μαλάκας από εδώ? Από πού με διώχνεις, ρε? Από πού με διώχνεις? Γκρέμισε. Λοιπόν, Τζίμι, αυτό που ζητάς δεν γίνεται. Ας μιλήσουμε ήρεμα οι δυο μας. Εφόσον ισχυρίζεσαι ότι στο κλέψανε, καταγγελία κλοπής με το όνομά σου γιατί δεν υπάρχει. Πλέον είσαι ο νούμερο 1 ύποπτος για την υπόθεση της απαγωγής των 2 γυναικών. Άμα θέλω, μπορώ να σε κλείσω μέσα και για ναρκωτικά. Όπα, μπάτσε, δεν απειλέγα κανέναν. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Φυλακή εξαιτίας σου δεν ξαναμπαίνω. Εξαιτίας μου. Μάλλον η δικιά σου μνήμη θέλει φρεσκάρισμα στην νόμη. Ξέχασες που πριν καμιά 15 χρόνια πήγες να μου φορτώσεις ένα φόνο ενός αστυνομικού στη Σύνδο. Και επειδή δεν είχε στοιχεία, με έκλεισε μέσα για δίθεν διακίνηση ναρκωτικών. Και να θυμάσαι κάτι, αστυνόμε Πέτρο Αλεξανδράκη. Στη ζωή, αντίθετα με το σκάκι, το παιχνίδι συνεχίζεται και μετά το μάτι. Κοιμήθηκες καθόλου? Μπα, μια ώρα και αυτή με το ζόρι. Δύσκολη νύχτα χθες. Σκληρό χαρί το Γεωργιάδης. Κοίτα, Πέτρο, όλο το βράδυ χθες σκεφτόμουν. Και ήθελα
ήθελα να σου μιλήσω. Όλα αυτά που είπε ο Γεωργιάδης, τι ήταν? Τι ακριβώς? Για τη Σύνδο, για τη δολοφονία του αστυνομικού, για ναρκωτικά, έχουν σχέση με τον πατέρα μου, με τη δολοφονία του? Άκουσε να δεις, Ορέστη. Στη δολοφονία του πατέρα σου, κύριος ύποπτος ήταν ο Γεωργιάδης. Το πτώμα του Βασίλη βρέθηκε στην αποθήκη του. Σεσημασμένος χρόνια για διακίνηση ναρκωτικών ο Γεωργιάδης και επίσης βρήκαμε και το αποτύπωμά του πάνω στο όπλο του. Θέλω να ξέρεις ότι την υπόθεση αυτή την είχα αναλάβει εγώ και προσπάθησα πάρα πολύ για να βρω το δολοφόνο του πατέρα σου. Έκανα ό,τι περνούσε από το χέρι μου. Και τα ναρκωτικά? Τι σχέση έχουν με τον πατέρα μου τα ναρκωτικά? Ορέστη, θυμάσαι για τις παγίδες που σου είχα πει? Πριν από 20 χρόνια λοιπόν, όταν είχα πρωτομπεί στη δίωξη μαζί με τον πατέρα σου, ήμασταν δύο νέοι φιλόδοξοι. Πιστεύαμε ότι μπορούμε να κατακτήσουμε τον κόσμο. Έτσι λοιπόν ο θείος σου μας ανέθεσε μια υπόθεση με όνομα Λευκός Σίκος. Αυτή λοιπόν η υπόθεση είχε να κάνει με διεφθαρμένους αστυνομικούς, με ναρκωτικά, με χρήματα που μπαίναν στο σώμα. Τότε όμως ξαφνικά, χωρίς να ξέρουμε το γιατί, κάποιος πρέπει να μίλησε και όλο αυτό μαθεύτηκε. Έτσι λοιπόν ο Βασίλης το πλήρωσε με τη ζωή του. Ο Φίλιππος δε φοβήθηκε ότι θα χάσει μαζί με τον Βασίλη και εμένα. Προτίμησε λοιπόν να θάψει την υπόθεση παρά να χάσει έναν ακόμα καλό αστυνομικό. Ώστε έτσι έγιναν όλοι. Και ο Γεωργιάδης, πιστεύεις ότι γύρισε για εκδίκηση? Δεν ξέρω, Ρέστη. Δεν ξέρω. Πάντως σίγουρα έχει λόγο. Έλα πάμε. Θα τη βρούμε την άκρη. Μαλτέζος, των εσωτερικών υποθέσεων. Σηκώ, φίλε. Περιμένω κόσμο. Έμαθα πως ένας δολοφόνος με πουλια από σκάκι δεν σε αφήνει σε ησυχία. Τι θες από μένα? Πολλά. Πιο πολύ όμως με ενδιαφέρει να μάθω γιατί δεν ήσουν εκεί όταν δολοφονήθηκε ο Βασίλης Μωραΐτης. Ή μήπως ήσουν? Δεν ξέρω πού το πας. Αλλά ό,τι έγινε εκείνο το βράδυ είναι γραμμένο στην κατάθεσή μου. Το ξέρω. Την έχω διαβάσει. Όπως και την υπόθεση Ομήρη Αποστόλου. Ή την υπόθεση Λευκός Σίκος, με την οποία ασχολούμαι πολλά χρόνια. Άσχετα αν εσύ νομίζεις ότι έχει κλείσει. Άκου να δεις, Μαλτέζο. Έχω σημαντικότερα πράγματα να κάνω από το να ακούω τις δίθεν μαλακίες σου. Εντάξει. Και πίστεψέ με, όσον αφορά την υπόθεση με το σκάκι, το δολοφόνο θέλω να το βρω πολύ περισσότερο από ότι εσύ. Είσαι καλός αστυνόμε. Αλλά και οι καλοί κάνουν λάθη. Και εγώ θα είμαι εκεί.
ήξερα ότι θα σε βρω εδώ. Έχουμε νέα στοιχεία για την υπόθεση. Η γυναίκα σου, Πέτρο, είναι νεκρή. Τι λες, Ορέστη? Τι είναι αυτά που λες? Πες μου τι κάνεις πλάκα. Κουράγιο, αστυνόμη. Ξέρω πως είναι. Ξέρω πως νιώθεις. Κουράγιο. Κύριε Δικητά. Κύριε Δικητά. Πες αμένα. Βρέθηκαν αυτά δίπλα στα πτώματα. Πήγαινε. Πέτρο, θέλεις να... Ήξερα ότι θα σε βρω εδώ. Έλα, πέρασε. Έμαθα από τις άρεστα. Λυπάμαι πολύ, Πέτρο. Κάτσε. Μίλησα με τον μικρό και μου τα είπε όλα. Από ό,τι φαίνεται, το θέμα έχει γίνει προσωπικό. Ποιος μπορεί να θέλει το κακό σου όμως?
Το μόνο που έχω είναι αυτές εδώ οι μαλακίες. Κάτι σημειώματα και κάτι πουλια από σκάκι. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, αλλά αυτά τα είχα δει πρώτη φορά στην δολοφονία του αδερφού σου του Βασίλη. Βέβαια τότε πίστεψα ότι υπάρχει ένας δολοφόνος, ένας μανιακός που έχει βαλθεί να εξοντώσει όλους τους αστυνομικούς. Έπειτα περάσαν τα χρόνια και εμφανίστηκε ξανά στη δολοφονία του Ιωάννου. Δεν ξέρω αν θυμάσαι. Αλλά ένα πράγμα δεν μπορούσα να καταλάβω. Γιατί να σκοτώσει τη γυναίκα μου και την κόρη μου? Γιατί δεν σκοτώνει εμένα να τελειώνουμε? Μπορείς να μου πεις γιατί? Ίσως θέλει να σου πάρει ό,τι πολυτιμότερο είχες. Ίσως να μην είναι ένας απλός μανιακός δολοφόνος. Μπορεί να είναι κάτι παραπάνω. Ξέρεις τι? Τις προάλλες που ανακρίναμε τον Γεωργιάδη, άρχισε να μου λέει κάτι χαζά. Κάτι για σκάκι, κάτι για ματ, κάτι απειλές. Μα την Παναγία, αν είναι αυτός ο δολοφόνος, θα το πιω το αίμα. Έχει προηγούμενα μαζί σου. Οι πινακίδες που βρήκατε είναι δικές του. Σ' απειλεί, σου μιλάει για σκάκι και εσύ έχεις ενδιασμούς. Αυτός είναι. Ορέστη. Εγώ, ναι. Λοιπόν, βρες μου τον Γεωργιάδη και φέρ' το μου για ανάκριση. Τώρα, Ορέστη, ναι, τώρα. Εντάξει. Έλα, γεια. Θέλω τη βοήθειά σου. Διάβασε την τα σημειώματα. Δεν σαν μπορείς να καταλάβεις τίποτα εσύ. Λοιπόν, έχω εδώ ένα άσπρο πιόνι. Τη Βασίλισσα και τον αξιωματικό. Αν και δεν έχω πολλές γνώσεις στο σκάκι, ξέρω ότι υπολείπονται 3 πιόνια. Ο Πύργος, ο Βασιλιάς και ο Ύπος. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ είμαι ο Βασιλιάς και ότι πρέπει να μείνω ζωντανός μέχρι το τέλος, πες μου εσύ, ποιος είναι το επόμενο θύμα? Λογικά ο Βασιλιάς εσύ, ναι. Άρα το επόμενο θύμα είμαι ή εγώ ή ο Ορέστης. Μόνο εμείς μείναμε από τους δικούς ανθρώπους. Ωραία ρε Φίλιππε. Κι αν υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ είμαι ο Βασιλιάς και εσείς είστε τα κοντινά μου τα πρόσωπα. Οκ. Για να τα βάζει σε κάθε δολοφονία, κάτι θα σημαίνει. Ποιος λοιπόν είναι ο Ύπος και ποιος είναι ο Πύργος? Κοίτα, ο Ύπος είναι πιο κοντά στο Βασιλιά. Άρα είναι πιο αδύναμος από τον Πύργο. Άρα ο μικρός που είναι πιο κοντά σου πρέπει να είναι ο Ύπος. Ο Ορέστης είναι. Λέει πως καταδιώκει τον Γεωργιάδη στη Σύνδο. Να δεις που είναι αυτό το κάθεμα. Αυτός ήταν ο δολοφόνος. Πέτρο, νομίζω πως βρήκα κάτι. Τα νούμερα που έχει εδώ είναι συμβατικές αξίες του σκάκι. Το 9 σημαίνει 9 πιόνια ίσον Βασίλισσα και η γυναίκα σου βρέθηκε νεκρή. Το 3 σημαίνει αξιωματικός και ύπος ίσον 3 πιόνια. Ο αξιωματικός που πέθανε, ο Ιωάννου, άρα μένει ο ύπος. Και ο ύπος είναι ο Ορέστης. Ο μικρός κινδυνεύει, Πέτρο, τρέχα να τον βρεις. Πάμε. Ωραία Πέτρο, πού είσαι? Μόλις έφτασα στη Σύνδο. Ωραία, σε 5 λεπτά είμαι κι εγώ εκεί. Εντάξει, παίρνω τηλέφωνο το μικρό να δω που είναι. Μην κάνεις καμιά βλακία και πεις μόνος σου, έρχομαι.
Ξέρω τι σκέφτεσαι. Άραγε ήρθα εδώ να σε σκοτώσω ή να σε σώσω. Ξέρεις, δυσκολεύτηκα πολύ όλα αυτά τα χρόνια να έχω το δολοφόνο του ίδιου μου του αδερφού μέσα στα πόδια μου. Να του λέω καλημέρα, να τον κοιτάω, να χαίρομαι μαζί του, να λυπάμαι μαζί του. Όλα όμως πήγαν όπως τα σχεδίασα. Ξέρεις, λένε ότι το μισό μιας νίκης είναι η επιλογή του πεδίου μάχης. Το άλλο μισό είναι η επιλογή της κατάλληλης στιγμής. Σαχμάτ, ο βασιλιάς σου είναι νεκρός. Ή μήπως όχι. Άραγε υπάρχει σωτηρία για ένα βασιλιά όταν ο πύργος πήγε στο πλευρό του, είχε από την αρχή αντίθετο χρώμα. Πόσες πιθανότητες υπάρχουν για ένα βασιλιά όταν για ένα μονοπιόνι έχει θυσιάσει τη βασίλισσα, τον ύπο και τον αξιωματικό του. Σκότωσε τον αξιωματικό σου, τον Ιωάννη, γιατί ήταν εκεί εκείνο το βράδυ. Ο ύπος σου, ο Γεωργιάδης, πέθανε για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Και τέλος, οι δυο σου βασίλισσες. Η γυναίκα σου και η κόρη σου. Το πιο σημαντικό κομμάτι ενός βασιλιά. Έφυγαν από το παιχνίδι για να νιώσεις κι εσύ πια ευάλωτος. Και τώρα που έμεινες μόνος στη Χαγέρα, ποια είναι η τελευταία σου κίνηση? Πριν κάνεις οτιδήποτε θέλω να ακούσεις αυτό. Είναι το τελευταίο για τον πατέρα σου. Πάρ' το κινητό από την τσέπη μου. Πάρ' το! Τι είναι αυτά που λες? Ποια τελευταία λόγια? Πάρ' το κινητό! Τελευταία λόγια! Πάρε το κινητό και άκου! Πάρ' το σε παρακαλώ! Πάρ' το! Πάρ' το, πίσω είναι! Πάρ' το! Πάρ' το και άκου! Παρασκευή, 21 Δεκάτου και ώρα 8. Πασινόμος Βασίλης Μωραΐτης, βρίσκομαι στην αποθήκη της Σύνδου και παρακολουθώ έναν ύποπτο της υπόθεσης Λευκός Οίκος. Ο ύποπτος φοράει κουκουλά και δεν μπορώ να τον δω. Τον ακολουθώ μόλις πήγε στην αποθήκη. Σαχμάτ, ο βασιλιάς είναι νεκρός.
γουνιά μας, γελάς. Μαλάκα γελάς. Δύο, ένα, πάμε. Ξέρεις, Ορέστη, Πού ήσουνα? Πάμε. Δώσ' του μια ευκαιρία. Βλέπεις όχι, ξέρεις. Συγγνώμη. Τι κάνεις ρε γλύφ! Πάμε. Δεν βρέθηκε καμιά αξιόλογη πληροφορία στο κινητό του. Δύο, ένα, πάμε. Ο καλός και ο κακός μπάτης. Θα το πάω τσιγάρο. Σαλτζεύτο. Πάμε. Βρέθηκε η τσάντα της, στην οδό Βάναρη και Μητού. Κάποιος τους είδε να ανοιχτεύουν. Έχουν σχέση με τον πατέρα μου, με τη δολοφονία του. Το ξέρεις ότι σου χρωστάω τη ζωή μου από τα πρώτα μας χρόνια. Με χρειάζεται τίποτα άλλο στην Περίμενε, περίμενε. 3, 2, 1, πάμε. 3. Ωραία. Είσαι καλός αστυνόμη. Είμαι πολύ χαρούμενος που θα παίξω στην ταινία.